Περιόριστα. Για να βγαίνεις πάντα κερδισμένος. Γερμανός και είσαι μέσα. Όση ζέστη και να κάνει, εσύ συνεχίζεις με κλιματιστικά Inventor. 10 χρόνια εγγύηση, αμερικάνικη τεχνολογία. Inventor, your cooling expert. Σε επιλεγμένα καταστήματα κλιματισμού σε όλη την Ελλάδα. Γεια σου, πεθερούλα μου! Τώρα στα Everest, ο τέλειος Φρέντο ακόμα καλύτερος. Γιατί μαζί κερνάμε παραδοσιακή τυρόπιτα. Μόνο στα Everest. Νέο Seat Ibiza 1,2 TDI. Τώρα μόνο με 11.890 ευρώ. Seat. Πνεύμονας δροσιάς και καθαρού αέρα. Νέα σειρά κλιματιστικών Fujitsu Inverter. Ακόμη περισσότερη οικονομία και υψηλή αισθητική. Από την FG Europe, όμιλο Σφιδάκη. Ζαγαμπούλα, γουστάρεις να βγάλεις χαρτζηλίκι? Έμπα. Από σε? Από την Ουλιανάντα. Ποδοσφαιρομάνα. Σας παρουσιάζω τον Πιού, το center for που θα καθαρίσει. Στο νέο 3G δίκτυο της Wind τρέχουν όλα, ακόμα και όταν δεν τρέχει τίποτα. Mobile Internet για όλους στο νέο 3G δίκτυο της Wind. Γεια σου, Ντίνα. Θα γυρίσει στη γραφή να σε περιμένω. Έλεγα μήπως τα λέγαμε. Ρε Δημητράκη, τζάμπα να μιλάμε τώρα. Τζάμπα μιλάμε. Και μετά το κινητό που θα με πάρεις, πάλι τζάμπα θα μιλάμε. Πώς με καταλαβαίνει αυτό το παιδί? Παιδί μου εσύ. Συνέχισε, Δημητράκη, να μιλάς απεριόριστα με όλο σου το προσωπικό, και από το σταθερό και από το κινητό της επιχείρησής σου. Γιατί συνδυάζοντας την υπηρεσία Vodafone Business Connect με τα νέα επαγγελματικά προγράμματα Vodafone My Business, έχεις και απεριόριστη ενδοεταιρική επικοινωνία, αλλά και όφελος μέχρι 517 ευρώ το χρόνο. Είμαστε εδώ κάθε φορά που μας χρειάζεσαι. Να το πω και στον μπαμπά μου. Συνέχισε, Ζαφύρι, να σερφάρεις ξέγνιαστα κάθε στιγμή. Μόνο με 10 ευρώ το μήνα στο λάπτοπ και στο τάμπλετ σου. Και αν κάποιο μήνα έχεις ανάγκη για περισσότερο σερφάρισμα, διάλεξε ένα από τα έξτρα πακέτα για να έχεις τον απόλυτο έλεγχο του τι πληρώνεις. Είμαστε εδώ κάθε φορά που μας χρειάζεσαι. Είστε έτοιμοι για την ψηφιακή εποχή? Είμαστε. Τι προσφέρει το νέο σήμα? Σούπερ ήχο, τέλεια εικόνα, χωρίς χιόνια και είδωλα. Επιτέλους! Και το αναλογικό σήμα? Τέρμα το αναλογικό από τον ημιτό. Από 20 Ιουλίου τα ιδιωτικά κανάλια εθνικής εμβέλειας και από 17 Αυγούστου τα κρατικά θα εκπέμπουν μόνο τζαμάτο ψηφιακό σήμα από τον ημιτό. Ναι! Πάμε σφαίρα για την ψηφιακή εποχή! Εσύ? Τι ζητάω, τι ζητάω, μια εταιρεία στον παράδεισο. Πιάσε μελωδία 99,2. Παναθηναϊκή Συμμαχία 2012. Με πόσα χρήματα συμμετέχω στην Παναθηναϊκή Συμμαχία? Υπάρχουν διαφορετικές βαθμίδες συμμετοχής. Για να γίνει κάποιος τακτικό μέλος και να αποκτήσει δικαίωμα ψήφου, απαιτούνται 175 ευρώ. Επίσης, κάποιος γίνεται ηλεκτρονικό μέλος με το ποσό των 20 ευρώ, χωρίς όμως δικαίωμα ψήφου. Ενώ ο καθένας μπορεί να προσφέρει ως δωρεά οποιοδήποτε ποσό. Πληροφορίες paoμπροστά.gr. Τρίτο και τελευταίο μέρος της εκπομπής